Μίκης Θοδωράκης. Μόνο το όνομα που ακούς είναι κάτι πολύ μεγάλο. Δεν μπορείς να τον απομονώσεις από την εποχή του, από την ιστορία. Είναι ολόκληρη εποχή δική του. Είναι ο ίδιος το γεγονός. Όταν το 1964 ήρθε ο Μίκης ο Θοδωράκης στο χωριό μας. Εμείς δουλεύαμε κάτω στον κάμπο της Παιδής με τον Γιώργο τον Ηλία. Και εκείνη την ώρα σκεφτήκαμε να βγούμε στον δρόμο να δώσουμε μια ανθοδέλη. Μαζέψαμε ανθισμένη ελιά, τριαντάφυλλα, τα δέσαμε ένα σπάγκο και βγήκαμε στον δρόμο στη Βρύση ακριβώς και προσφέραμε αυτά τα ολούδια. Και μας έβγαλε και φωτογραφίες και που ακόμα έχουμε τις φωτογραφίες αυτές. Και μας ευχαρίστησε, ας πούμε, για το ανθοδέλη που δώκαμε. Και μετά ήρθε στο χωριό μας, εδώ, και έγινε πολύ όλο το χωριό και όλα τα χωριά κατεβήκαν κόσμος να τον είδαμε από εκεί. Και ύστερα ήρθε εδώ. Ήταν μια ωραία βραδιά για τον Μίκη και για όλοι μας. Βαδίζουμε πάνω στα ίχνη που είχε αφήσει ο Μίκης Θοδωράκης. Κινήσαμε με χτυποκάρδι. Βαδίζουμε πάνω σε δρόμους άφτιαχτους. Ανάμεσα στο παρόν και το παρελθόν υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος, έτοιμος να δραπετεύσει μέσα από αυτές τις φωτογραφίες, να ξυπνήσει τη μνήμη και να ενεργοποιήσει τη φαντασία, να ιστορίσει τη διαδρομή σε καιρούς δύσκολους και να αναδείξει την ιστορική της αξία. Είναι όλοι εδώ, οι παππούδες και οι γιαγιάδες μας, μέσα από τις φωτογραφίες μας χαμογελούν. Παππού, τι θυμάσαι από την εποχή που ήρθε ο Μίκης Θοδωράκης στο χωριό? Η μέρα που ήρθε στο χωριό μας, στο Μανταμάδο, είχε ξεσηκωθεί όλο το χωριό. Όταν ήρθε στο χωριό, η υποδοχή έγινε εκεί που είναι το Πολύκεντρο, έξω από το Πολύκεντρο. Τότε δεν υπήρχε Πολύκεντρο βέβαια. Από εκεί πήγαμε στην πλατεία του χωριού, σύσσωμος ο κόσμος, βγήκε στον εξώστη ένα εξώστη που υπάρχει, τα γραφεία της ΕΔΑ. Βγήκε και χαιρέτησε τον κόσμο στο καφενείο του Κοπριτέλια. Παρουσιάστηκε μια χοροδία αυθόρμητη από μαθητές του γυμνασίου και τραγούδησαν τραγούδια του Θοδωράκη. Ήταν πρωί τ' Αυγούστου, κοντά στη οραχή, είχα να πάρω αέρα στην ανθισμένη γη. Βλέπω μια κόρη κλαίει, σφαλαχτικά θρηνή, σπάσε καρδιά μου χάθη το γελαστό παιδί. Ο Μίκης ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που πήγε, τους αγκάλιασε και τραγούδισε μαζί τους. Αλλά ήταν τόσο ενθουσιώδης ο κόσμος που όσοι το ζήσαμε θυμούμαστε και την παραμικρή λεπτομέρεια. Αφήνεις το όνειρό μου, σε περιμένω να έρθεις, με ένα τραγούδι του δρόμου να έρθεις στο όνειρό μου, το καλοκαίρι.
Μίκης, κριτικός στην καταγωγή, γεννήθηκε στη Χίο το 1925. Ένα ταξίδι ήταν τα παιδικά του χρόνια. Μυτιλήνη, Σύρος, Γιάννενα, Κεφαλονιά, Πύργος, Πάτρα, Τρίπολη. Στην Τρίπολη έδωσε την πρώτη του συναυλία. Το μεγάλο ταξίδι του Μίκη Θοδωράκη στη θάλασσα της μουσικής ξεκίνησε όταν έγραψε το πρώτο του τραγούδι, σε ηλικία 12 ετών. Έγραφε τραγούδια με στίχους που τους έπαιρνε από το αναγνωστικό. Το βιογραφικό του γεμάτο από αγώνες για το δίκιο του λαού. Το δίκιο του Μίκη είναι τα τραγούδια του. Ακόμη και όταν έπαιρνε το δρόμο για τις εξορίες, τις αρρώστιες, τις μάχες, το μεγάλο του δίκιο ήταν τα τραγούδια του. Τα τραγούδια του Μίκη είναι ένας ύμνος στη ζωή, στον αγώνα, στην αγάπη. Είναι μια παρηγοριά και μια ελπίδα. Τραγούδια που έγιναν τροφή αισθημάτων. Και ο λαός τραγουδούσε τους ποιητές του. Ο Μίκης Θεοδωράκης, ο μουσικός, ο συνθέτης, ο δημιουργός με την παγκόσμια αναγνώριση και καταξίωση, ο αγωνιστής, ο οραματιστής, ζει ήδη στο μέλλον, για όλον τον κόσμο, σε όλον τον κόσμο. Δεν υπάρχει γωνιά της γης που το όνομά του να μην προφέρεται με σεβασμό και αγάπη. Είναι ο δικός μας Μίκης. Είναι ο Οικουμενικός Θεοδωράκης. Τα γυμνασιόπαιδα έφυγαν μέσα από τα χωράφια και αποχαιρέτησαν τον Μίκη στο λινόχωμα, στην έξοδο του χωριού. Κύμα είμαι και ξεσπώ. Δίχως λευτεριά δεν ζω. Μίκη, σ' αγαπάμε. Σε ευχαριστούμε. So